Φωτιά έβρεξε και πάλι σήμερα στην Ουκρανία, με τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις να εξαπολύουν μία ακόμα σφοδρή μαζική επίθεση, χρησιμοποιώντας και μη επανδρομένα νεαροχήματα γεράνια και βαλιστικούς πυράβλους, αλλά και εναέριες κατευθυνόμενες βόμβες, τις γνωστές πλέον FAB, που έριξαν ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη, αλλά αυτή τη φορά ο κύριος στόχος τους δεν ήταν η πρωτεύουσα Κίεβο, αλλά το Χάρκοβο, μπερδεύοντας αρκετά τους γεωπολιτικούς αναλυτές, αφού θα μπορούσε αυτή η επίθεση να εντάσσεται κάλλιστα σε μια προετοιμασία του εδάφους για περαιτέρω προώθηση στην περιοχή. Με απλά λόγια, αυτό που συμβαίνει τώρα στην περιφέρεια του Σούμι, όπου οι ρωσικές μονάδες προχωρούν συνεχώς πλησιάζοντας την πόλη Σούμι, να συμβεί και στην περιφέρεια του Χάρκοβο, με τις ρωσικές δυνάμεις να ενισχύσουν τις επιθέσεις τους και να προχωρήσουν προς την ομώνυμη πόλη που χτύπησαν χθες. Ένα χτύπημα που, όπως ανέφερε ο δήμαρχός της Τερέχοφ και αναμεταδίδουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, αποτελούταν από 48 γεράνια, 4 FAB και 2 πυράβλους. Και για όσους μπερδεύεστε, να πούμε ότι οι Ρώσοι λένε τα μη επανδρομένα νεαροχήματα γεράνια, γιατί είναι αυτοί που τα κατασκευάζουν, ενώ οι Ουκρανοί και γενικά η Δύση τα αποκαλεί Σαχίτ, αφού λέει ότι είναι αυτά που έχει στείλει στη Μόσχα το Ιράν. Να δούμε όμως τώρα τι λένε οι πληροφορίες ότι χτύπησαν οι Ρώσοι. Κρίσιμες υποδομές, εργοστάσια παραγωγής και επισκευής εξοπλισμού, καθώς και αποθήκες. Πιο συγκεκριμένα, ο μεγαλύτερος αριθμός επιθέσεων σημειώθηκε στις περιοχές του εργοστασίου Communard, όπου λέγεται ότι εκεί παράγονται εξαρτήματα πυράβλων. Επίσης χτυπήθηκε μια αποθήκη καυσίμων, πετρελαίου πιο συγκεκριμένα, ενώ ρωσικά μέσα τονίζουν ότι αυτή η επίθεση δεν θα πρέπει να θεωρείται ως ρωσικά αντίπεινα για τις πρόσφατες ουκρανικές επιθέσεις, αλλά μια κανονική ρωσική επίθεση, απλά πιο μαζική. Πάντως, ούτε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας τη χαρακτήρισε ως αντίπεινα, όπως έπραξε για την επίθεση στο Κίεβο, λέγοντας ότι στοχοποίησε και χτύπησε επιχειρήσεις του Ουκρανικού στρατιωτικο-βιομηχανικού συγκροτήματος, εργαστήρια συναρμολόγησης επιθετικών drones, σημεία συντήρησης και επισκευής όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού, καθώς και αποθήκες πυρομαχικών των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ήταν αυτή η ρωσική βροχή φωτιάς μια προκαταρκτική επιχείρηση πριν μια μεγάλη επίθεση? Ίσως ναι, ίσως όχι. Αλλά πάντως η εκτίμηση που υπάρχει είναι πως τα ρωσικά αντίπεινα δεν έχουν ολοκληρωθεί. Οπότε και αναμένεται η χθεσινή φωτιά να είναι μικρή σε σχέση με την πύρινη λέλαπα που έρχεται.